Ο μεγαλόδοντας, το μεγαλύτερο σαρκοβόρο ψάρι που έχει ζήσει ποτέ. Κι εγώ προσπαθώ να βάλω μια κάμερα στην πλάτη του. Τελικά δεν ήταν καθόλου εύκολο. Αυτός είναι ο Νάιτζελ Μάρβεν. Είναι ζωολόγος και ειδικός στην αντιμετώπιση επικίνδυνων ζώων. Αλλά η τελευταία του περιπέτεια είναι πραγματική δοκιμασία θάρρους. Άφησε την ασφάλεια του 21ου αιώνα και ταξίδεψε πίσω στην προϊστορία. Η αποστολή του ήταν να ταξιδέψει στις 7 πιο επικίνδυνες θάλασσες που υπήρξαν ποτέ και να αντιμετωπίσει τα πιο τρομερά θαλάσσια όντα που έχει ποτέ γνωρίσει η γη. Μέχρι τώρα έχει ταξιδέψει σε 4 προϊστορικούς ωκεανούς, αλλά απομένουν ακόμα οι 2 πιο επικίνδυνοι από όλους. Κατοικούνται από τα πιο άγρια αρπακτικά που υπήρξαν ποτέ στη φύση και ακόμα πρέπει να ξεφύγει από έναν καρχαρία 20 μέτρων που λέγεται μεγαλόδοντας. Don't move that chum back till you can see the shark! Winch it up quick! I called you an idiot. I was scared when I fell in, but that was fantastic. Well done. Well done. I hope we get some shots with that. Η κάμερα είχε σχεδιαστεί να αποκολληθεί από τον καρχαρία και να βγει στην επιφάνεια. Μετά από 2 μέρες πήραμε το σήμα. Δεν είχαμε μόνο βρει την κάμερα, αλλά φαινόταν να είναι άθικτη. Ήλπιζα μόνο ότι είχε μείνει αρκετά πάνω στον καρχαρία, ώστε να έχει καταγράψει πολλά. Ειδικά καθώς φαινόταν ότι είχε αποκολληθεί πρόωρα και μάλλον βίαια. Υπήρχε ακόμα ένα κομμάτι από το πτερίγιο προσκολλημένο στο γάντζο. Ήταν πραγματικά συναρπαστικό. Η κάμερα είχε αντέξει σε όλες τις δοκιμασίες που τις είχε υποβάλει ο καρχαρίας. Ήμασταν στην Πλειόκενη και παρατηρούσαμε μια μέρα της ζωής ενός μεγαλόδοντα. Και αν ακόμα και αυτό δεν ήταν αρκετά εκπληκτικό, συνέβη και κάτι άλλο. Η σιλουέτα δεν ήταν απλά άλλο ένα θαλάσσιο πλάσμα. Ήταν ο στόχος μιας τρομερής επίθεσης. Αυτό ήταν που είχε αποκολλήσει την κάμερα. Αυτό που είχε τραβήξει η κάμερα ήταν καλύτερο από ό,τι ελπίζαμε. Όταν το ξανακοιτάξαμε, μπορούσαμε να δούμε τον καρχαρία να παίρνει θέση κάτω από την λία του και ήταν πολύ μεγάλη. Αυτό ήταν εκπληκτικό. Είχαμε δει από πρώτο χέρι τι κυνηγάει ένας ενήλικας μεγαλόδοντας. Ενήλικες φάλαινες και μάλιστα πολύ μεγάλες. Αλλά ακόμα και αυτός ο υπέρτατος καρχαρίας δεν θα μπορέσει να προστατευτεί από την επερχόμενη εποχή των παγετώνων. Όσο έπεφτει η θερμοκρασία των ωκεανών, οι φάλαινες που είχαν πολύ λίπος θα προσαρμοστούν και θα ευημερήσουν και θα κινηθούν προς τις παγωμένες πολικές περιοχές. Εν τω μεταξύ, ο μεγαλόδοντας θα υποχρεωθεί να παραμείνει στα θερμότερα νερά κοντά στον Ισημερινό. Χωρίς τη λία του, θα αφανιστεί από την ασιτεία. Είναι ώρα να αποχωρήσει ο Νάιτζελ από αυτή την τρίτη πιο επικίνδυνη θάλασσα. Η επόμενη στάση είναι η Ιουρασική περίοδος. Πρέπει να ταξιδέψει
155 εκατομμύρια χρόνια πίσω. Η Ιουρασική είναι ακριβώς στη μέση της εποχής των δεινόσαυρων και είναι η κατοικία μερικών από τα πιο κολοσιαία ζώα που έζησαν ποτέ στη γη. Μόνο τα τέρατα που ζούσαν στο νερό ήταν μεγαλύτερα. Έχω έρθει στην Ιουρασική γιατί είναι ο καιρός των κολοσιαίων πλασμάτων. Στην ξηρά υπάρχουν γιγάντιοι δεινόσαυροι, ενώ στο νερό... Κοιτάξτε αυτό εδώ. Ένα κοπάδι λιντσιχθείων. Τα μεγαλύτερα ψάρια που έζησαν ποτέ. Πήραν το όνομά τους από κάποιον λίντς που ανακάλυψε τα απολιθώματα. Αλλά όσο μεγάλα κι αν είναι αυτά τα ψάρια, υπάρχουν αρπακτικά σχεδόν το ίδιο μεγάλα που τους επιτίθενται και αυτό ήρθα εδώ να δω. Μερικά από τα πιο ογκώδη θαλάσσια ερπετά που έζησαν ποτέ. Αυτά τα κοπάδια με τους γίγαντες μήκους 20 έως 25 μέτρων τρέφονται με τα πιο μικροσκοπικά πλάσματα που ζουν στη θάλασσα. Φιλτράρουν το ζωοπλανκτόν, μικρά ζωάκια που πλέουν στον ωκεανό. Αυτή την εποχή του χρόνου ζούσαν από τα αποθέματα λίπους τους και αυτό ξεχώριζε τα υγιή ψάρια από τα άρρωστα. Ένας λιντσιχθής συγκεκριμένα φαινόταν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Δεν μπορούσε να ακολουθήσει το κοπάδι και είχε ήδη προσελκύσει μερικούς από τους μικρότερους άρπαγες σε αυτές τις ιουρασικές θάλασσες. Ένας από αυτούς ήταν ο μετριόρυγχος, ένας στενός συγγενής του κροκόδιλου, αλλά είχε προσαρμοστεί απολύτως για μια ζωή στη θάλασσα. Διαφορετικά από τους μοντέρνους κροκόδιλους, έχουν πόδια σαν κουπιά, μια ουρά που μοιάζει με ψάρι και λίο δέρμα αντί για θωράκιση. Αυτό το πλάσμα έχει θυσιάσει την άμυνά του για την ταχύτητα. Wait, that's just a bit close. Get away. Και ξαφνικά κάτω από εμένα ήταν ένας αξιοπερίεργος καρχαρίας που είχε παράξενα κέρατα στο κεφάλι του. Καθώς τον κοίταζα, πήγαινε να φάει κόβοντας μεγάλα κομμάτια σάρκας. Κοίτα τον πως τρυφογυρίζει για να κόψει τη σάρκα. Πραγματικά λυπήθηκα το λιντσιχθή. Τον έτρωγαν ζωντανό. Τελικά είναι τρομερό να βρίσκεσαι ακριβώς δίπλα στο κοπάδι. Έπρεπε να ανησυχώ για τους καρχαρίες, για τους θαλάσσιους κροκόδιλους και ακόμα δεν είχα δει το πραγματικά πελώριο ερπετό για το οποίο είχα έρθει. Αλλά δεν ήταν ανάγκη να περιμένω πολύ. Παρόλο που δεν είχαμε βρει μεγάλα αρπακτικά στην πρώτη μας κατάδυση, είχαμε βρει τη λία. Τώρα ακολουθούσαμε το τραυματισμένο ψάρι και χρησιμοποιούσαμε κάτι που λέγεται ακουστική ανιχνευτική συσκευή, η οποία δούλευε περίπου σαν σόναρ, στέλνοντας ηχητικούς παλμούς στο νερό. Ο ήχος αναπηδούσε από το τραυματισμένο ψάρι και μας επέτρεπε να δούμε πού βρισκόταν. Ήταν σίγουρο ότι ένας μεγάλος άρπαγας θα εμφανιζόταν σύντομα. Να και το πλάσμα που περιμέναμε. Έχει 4 πτερίγια, κοντό λαιμό και είναι πελώριο. Αυτός έπρεπε να είναι ο λιοπλευρόδοντας. Το μεγαλύτερο ερπετό που υπήρξε ποτέ και κατευθυνόταν προς το τραυματισμένο ψάρι. Peter, can you get the polecat, mate? Quick as you can. It's pretty deep. I'll go and look on the monitor, see if I can guide you. Look.
Move to the left a bit, mate. Just a bit further, a bit deeper. Ήταν ένα λιοπλευρόδοντο, ακριβώς όπως νομίζαμε, και είχε τελικά αποτελειώσει το τραυματισμένο ψάρι. Το τρομάξαμε και έφυγε προς το παρόν, αλλά χωρίς αμφιβολία θα επέστρεφε. Και όταν το λιοπλευρόδοντο επέστρεψε, ήθελα να μπω στο νερό μαζί του. Θα ήταν επικίνδυνο, αλλά η τεχνική και εγώ είχαμε κατασκευάσει κάτι για σχετική προστασία. Μια στολή που μύριζε. Αυτά τα ψάρια έχουν καταπληκτική αίσθηση οσμής υποβρυχίως και σχεδιάσαμε να χρησιμοποιήσουμε ακριβώς αυτό για να τους αποτρέψουμε από το να πλησιάσουν πολύ κοντά. Συνδεδεμένο στη στολή ήταν ένα μπουκάλι με ένα χημικό που τα ψάρια απεχθάνονται. Αν τα πράγματα γίνονταν δύσκολα, θα γύριζα μια βαλβίδα και ένα σύννεφο του χημικού θα διαχεόταν στο νερό τριγύρω. Το χημικό ήταν σαν σαπισμένη σάρκα σερπετών και θα κράταγε μακριά τα λιοπλευρόδοντα. Γιατί είχαμε αποφασίσει να χρησιμοποιήσουμε αυτό το χημικό? Ήδη είχαμε κάνει μερικές δοκιμές με νεαρά λιοπλευρόδοντα στα ρηχά νερά κοντά στην ακτή. Πρώτα είχαμε βάλει τη στολή σε ένα ανδρίκελο και το βυθίσαμε στο νερό. Μετά βάλαμε καλαμάρια μέσα στη στολή για να προτρέψουμε τα ψάρια να επιτεθούν στο ανδρίκελο για να δούμε πώς θα αντιδρούσαν σε διάφορα χημικά. Στο πρώτο πείραμα χρησιμοποιήσαμε ένα χημικό που κρατάει σε απόσταση τους καρχαρίες. Θέλαμε να δούμε αν έχει το ίδιο αποτέλεσμα και σε αυτά τα ερπετά. Αλλά όπως διαπιστώσαμε, το χημικό για τους καρχαρίες δεν είχε κανένα αποτέλεσμα. Όποιος φορούσε αυτή τη στολή σίγουρα θα έχανε το κεφάλι του. Στο επόμενο πείραμα γεμίσαμε τη στολή με αυτή την ειδική εσάνς. Τα λιοπλευρόδοντα συγκεντρώθηκαν για άλλη μια φορά. Αλλά μόλις απελευθερώθηκε το χημικό, άλλαξαν γνώμη στη στιγμή και έφυγαν χωρίς να φάνε το ανδρίκελο. Πραγματικά φαινόταν να έχει αποτέλεσμα στα νεαρά ψάρια. Ήλπιζα ότι θα ήταν το ίδιο αποτελεσματικό όταν θα καταδιώμουν με τα ενήλικα. Όπως είχαμε υποπτευθεί, ένας λιοπλευρόδοντας, ίσως και ένα ζευγάρι, επέστρεψαν στο κουφάρι. Είχε νυχτώσει, αλλά αυτό δεν πείραζε τα αρπακτικά που ζούσαν σε έναν κόσμο οσμής. Ο κάμεραμαν και εγώ είχαμε φορέσει τις προστατευτικές μας στολές και όταν τα φώτα είχαν τοποθετηθεί, ήμασταν έτοιμοι να καταδυθούμε. Ήμουν πολύ χαρούμενος που είχαμε μαζί μας την κάμερα. Αλλιώς, κανένας δεν θα με πίστευε. Ήμουν αρκετά κοντά για να δω τα τρομακτικά δόντια του. Μια ροζέτα από πραγματικά κοφτερά δόντια στο μπροστινό μέρος των σιαγώνων, σχεδιασμένα να ξεσκίζουν τη σάρκα. Ο κοντός και δυνατός λαιμός τους τα βοηθούσε να αποκολλούν μεγάλα κομμάτια σάρκας. Ευτυχώς ήταν απασχολημένα με το φαγητό και δεν μου έδιναν σημασία. Γι' αυτό αποφάσισα να το ριψοκινδυνέψω και να πλησιάσω ακόμα περισσότερο. Αν αποφάσιζαν να μου επιτεθούν, είχα τη στολή να με προστατέψει.
Ήμουν μόνο 6 μέτρα μακριά από τα πραγματικά τρομερά θαλάσσια ερπετά που έτρωγαν και η θέα ήταν συγκλονιστική. Πάλι καλά που αυτή η στολή έκανε τη δουλειά της. Ήταν ώρα να φύγουμε από εκεί. Περίμενε, Νάιτζελ. Δεν τελείωσες ακόμα. Αυτή ήταν η δεύτερη πιο επικίνδυνη θάλασσα.